Το Εκάλι Κλαμπ και ο Σύλλογος Ελλήνων Ολυμπιονικών, με την εκδήλωση τιμής στους Ολυμπιονίκες της πατρίδας, εγκαινιάζουν ουσιαστικά τη συνεργασία τους, η οποία σηματοδοτεί την έναρξη δράσεων για την προαγωγή του αθλητισμού, της υγείας και του πολιτισμού. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης από το Ρίο έως το Τόκιο, τιμήθηκαν Ολυμπιονίκες τόσο από τους πρόσφατους αγώνες, όσο και εμβληματικές μορφές των Ολυμπιακών Αγώνων του παρελθόντος, ενώ ο πρέσβης της Ιαπωνίας, μέλη του ομίλου, μέλη της επιχειρηματικής κοινότητας και του Ολυμπιακού κινήματος τίμησαν με την παρουσία τους στην εκδήλωση. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή την ξεχωριστή απόψινή βραδιά εδώ στο Εκάλι Κλαμπ, όπου με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση υποδεχόμαστε τους Ολυμπιονίκες μας σε μια εκδήλωση απότισης μικρής, θα έλεγα, τιμής σε σχέση με όσα εκείνοι έχουν προσφέρει ως οι καλύτεροι πρεσβευτές της πατρίδας μας, του ελληνικού αθλητισμού και του ολυμπισμού. Θέλουμε να τους εκφράσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτό το σκύρτημα ψυχής που νιώθουμε μετέχοντας και εμείς μαζί τους στην προσπάθειά τους, την αγωνία τους και τις επιτυχίες τους, καθώς και για αυτό το μοναδικό εθνικό αίσθημα συγκίνησης που μας διαπερνά όταν η ελληνική σημαία ανεβαίνει στον ιστό. Οι στιγμές που οι αθλητές μας χαρίζουν σε κάθε Ολυμπιάδα είναι τόσο έντονες που μένουν για πάντα χαραγμένες στις μνήμες μας. Γεννούν συναισθήματα που μόνο ο αθλητισμός μπορεί να προσφέρει. Δεν είναι τυχαίο που ενώ παρακολουθούσα τις προσπάθειές τους, πριν από κάθε αγώνα ένιωθα έντονα την αγωνία τους, γιατί κάποτε ήμουν και εγώ αθλητής, και μου θύμισαν παλαιότερους αγώνες που έδινα τότε στο κολυμβητήριο της Πολιτείας εδώ κοντά και μετά στο ΆΚΑ, και δεν θα ξεχάσω ποτέ τι δύναμη μου έδινε που οι δικοί μου άνθρωποι ήταν εκεί και με στήριζαν, με παρότριναν και με οθούσαν να κάνω καλύτερους χρόνους, να έχω επιτυχίες. Καλησπέρα και από μένα. Εδώ δίπλα μου βρίσκεται το τωρινό Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Ολυμπιονικών, για να υποδεχτούμε όλοι μαζί τα καινούργια μας μέλη που είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Να πω και εγώ με τη σειρά μου ότι αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα που βρίσκομαι εδώ σήμερα με όλους αυτούς τους Ολυμπιονίκες συναδέλφους μου. Υπάρχουν πάρα πολλοί, όπως θα δείτε και μετά, και αρκετοί και μεταλλιούχοι και μη μεταλλιούχοι. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι η ομάδα μας στο Ρίο είχε μια λαμπρή παρουσία, και αυτοί που κατάφεραν να πάρουν κάποιο μετάλλιο και αυτοί που μπήκαν στην οκτάδα, αλλά και τα υπόλοιπα παιδιά που έκαναν υπεράνθρωπες προσπάθειες και ξεπέρασαν τον εαυτό τους. Η εκδήλωση σήμερα είναι η απαρχή μιας καινούργιας συνεργασίας με την Εκάλι ΑΕ και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, που πιστεύω ότι στα επόμενα 4 χρόνια θα βοηθήσει όλο τον ελληνικό αθλητισμό και βέβαια ιδιαίτερα τους νέους αθλητές που χρειάζονται τη βοήθεια των ιδιωτικών φορέων για να μπορέσουν να μας φέρουν καινούργιες επιτυχίες στο Ρίο. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους όλων των Ολυμπιονικών. Μου να συγχαρώ τους Ολυμπιονίκες μας στο Ρίο και να τους ευχαριστήσω από καρδιάς για την τιμή, τη συγκίνηση,
την αισιοδοξία που μας χάρισαν, υψώνοντας ξανά την ελληνική σημαία στον ουρανό του Ρίου μπροστά στο παγκόσμιο κοινό. Ξεπέρασαν κάθε προσδοκία, κάθε πρόβλεψη, κάθε προσωπικό όριο αντοχής και επιδόσεων, αδιαφόρησαν για την οικονομική στενότητα με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε μια σωστή προολυμπιακή προετοιμασία και χάρισαν στην Ελλάδα, τη χώρα μας, άλλα 6 Ολυμπιακά μετάλλια. Έτσι, η Άννα Κορακάκη, ο Λευτέρης Πετρούνιας, η Κατερίνα Στεφανίδου, ο Σπύρος Γιαννιώτης, ο Παναγιώτης Μάντης, ο Παύλος Καγιαλής μπήκαν επάξια στο πάνθεον της παγκόσμιας αθλητικής ελίτ και συνεχίζουμε επιτυχία την πορεία των σπουδαίων Ελλήνων Ολυμπιονικών. Μια τέτοια βραδιά που είναι για να τιμήσει τους Ολυμπιονίκες είναι κάτι πολύ σημαντικό για τη χώρα μας. Και όλοι που είσαστε εδώ πέρα έχετε έρθει από τη μια μεριά για την αγάπη σας για τον αθλητισμό και τον Ολυμπισμό και κατά δεύτερο λόγο για να τιμήσετε αυτά τα καταπληκτικά παιδιά που έχουν χαρίσει τόσες μεγάλες επιτυχίες στη χώρα μας. Και τώρα στο Ρίο, αλλά και στο παρελθόν σε όλους τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και έχουμε πολλούς Ολυμπιονίκες εδώ μαζί μας και γι' αυτό είναι σημαντικό όλους αυτούς τους αθλητές και τις επόμενες γενιές αθλητών να στεκόμαστε στο πλευρό τους, να τους ενισχύουμε και βεβαίως ελπίζω ότι πολλοί από εσάς εδώ από την αίθουσα θα είσαστε παρόντες όταν θα ξεκινήσει το πρόγραμμα «Υιοθετήστε έναν αθλητή στο δρόμο για το Τόκιο 2020» και θα ενισχύσετε και έμπρακτα με τη βοήθειά σας την προσπάθεια που κάνουν, την τόσο δύσκολη προσπάθεια που κάνουν οι Έλληνες αθλητές. Δεν θα σας αναλύσω πολύ εκτενώς τη δράση μας. Θα πω μόνο ότι ο σύλλογος μας δημιουργήθηκε αρκετά παλιά και σκοπός του είναι να αναδείξει το ρόλο του Ολυμπιονίκη μετά το πέρας της αθλητικής του καριέρας ή και κατά τη διάρκεια αυτής. Θέλουμε όλοι μας να ανταποδώσουμε στην κοινωνία όλο το καλό που μας έχει κάνει. Θα ανταποδώσουμε όλα αυτά που φρόντισε να μας δώσει. Θα ασχοληθούμε και ασχολούμαστε με την προαγωγή της παιδείας, της υγείας, του πολιτισμού και φυσικά του αθλητισμού. Λοιπόν, και τώρα θα αρχίσουμε να τιμούμε τους Ολυμπιονίκες, ξεκινώντας από τον παλαιότερο σε ηλικία. Θα παρακαλέσω να έρθει στη σκηνή ο κύριος Γιώργος Ρουμπάνης, που κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο άλμα επικοντό στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Μελβούρνης το 1956, μετά από έναν αγώνα που κράτησε περισσότερες από 8 ώρες. Κάποιοι λένε ότι έφτασε μέχρι και τις 11, ξεπερνώντας με επιτυχία τα 4 μέτρα και 50 εκατοστά. Σίγουρα αποτέλεσε πρότυπο και για την Κατερίνα Στεφανίδη που πήρε το χρυσό μετάλλιο στο Ρίο. Ο κύριος Ρουμπάνης, καλησπέρα σας. Μαζί με τον παλαιστή Δημήτρη Θανόπουλο είναι οι Ολυμπιονίκες που πρωτοστάτησαν στην ίδρυση του Συλλόγου Ελλήνων Ολυμπιονικών το 1985. Για να τιμήσει τον κύριο Ρουμπάνη, παρακαλώ να έρθει στη σκηνή η κυρία Κατερίνα Μπουμπλίνη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΚΑΛΗ ΑΕ. Θερμά συγχαρητήρια για τις επιτυχίες σας, αυτό για τους καινούριους Ολυμπιονίκες. Όσον αφορά αυτή την σύναξη σήμερα, είναι πραγματικά λαμπρή, είναι όλα όμορφα, είστε όλοι όμορφοι, είναι μια όμορφη πρωτοβουλία. Όσον αφορά εμένα θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ όμορφο ότι έχουμε μνήμη, γιατί πιστεύω ότι δίνει το δρόμο στο παρόν και οπωσδήποτε είναι προϋπόθεση για ευνοϊκές συγκυρίες στο μέλλον. Να συνεχίσουμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Επόμενο μεγάλο αθλητικό ραντεβού μετά το 1956 ήταν το 1960 στη Ρώμη. Χρυσό μετάλλιο για την Ελλάδα στην ιστιοπλοεία στα σκάφη τύπου Dragon για τον τότε διάδοχο Κωνσταντίνο, τον Οδυσσέα Σκιτζόγλου και τον Γιώργο Ζαΐμη. Παρακαλώ να τους τιμήσει το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΚΑΛΗ ΑΕ, κύριος Αλέξανδρος Δημακόπουλος. Είμαι και ιστιοπλός, μία φορά τα έκανα θάλασσα. Δούλεψα πάρα πολύ αυτή την τετραετία, 2004 με 2007, με το Υπουργείο Παιδείας και καταφέραμε με τη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου να πάρουμε την έγκριση για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα, για να γίνει η Ακαδημία Πανεπιστήμιο.
Δυστυχώς δεν βρίσκαμε χορηγό, γιατί έπρεπε να υποστηριχθεί από ένα χορηγό. Τότε λοιπόν το 2007, μετά την καταστροφή που έγινε με τις πυρκαγιές, επισκέφθηκα την κυρία Λάτση και θέλω να πω ότι σε 10 λεπτά μέσα μίλησε με τον αδελφό της και έδωσε την έγκριση για να ξεκινήσει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα αυτή τη στιγμή που υπάρχει και είναι ο 8ος χρόνος. Αυτό πραγματικά είναι ένα έργο που τιμά τη χώρα μας και πρέπει να εξυμνείται από όλους. Να μην λησμονείται τι έχει κάνει η Διεθνής Ολυμπιακή Ακαδημία, χάρη στην υποστήριξη ιδιωτών χορηγών. Θέλω να χαιρετήσω όλους τους νέους Ολυμπιονίκες που μπήκαν στο Σύλλογο και να ευχαριστήσω το Ίδρυμα του κύριου Λάτση ή μάλλον το Εκάλι Κλαμπ και για όλα αυτά που έχει προσφέρει. Και λέω σε όλα τα παιδιά, όσοι είναι νέοι, να συνεχίσουν μέχρι το Τόκιο. Προχωράτε, σε 4 χρόνια είμαστε κοντά πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Σε όλα τα καινούρια παιδιά συγχαρητήρια και θέλουμε να φέρουμε συνέχεια Ολυμπιονίκες. Ευχαριστώ και το Ίδρυμα για την τιμή που μου έκανε. Καλησπέρα σας. Εγώ θέλω να πω στα καινούργια παιδιά, τους ευχαριστούμε όλοι οι Ολυμπιονίκες οι παλιοί, γιατί άμα υπάρχει συνέχεια υπάρχει και ομορφιά. Υπάρχει και ό,τι καλύτερο μπορεί να βλέπει ο κόσμος αυτή την εποχή, αλλά και τις παλιές εποχές που ήταν πάντα δύσκολα. Πιστεύω ότι οι επόμενοι Ολυμπιακοί Αγώνες θα φέρουν πιο πολλές χαρές σε όλους εμάς που είμαστε στον αθλητικό κόσμο. Ένα μεγάλο μπράβο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Έχω το βαρύ φορτίο να υπερασπίζομαι εδώ το Ολυμπιακό Μουσείο που βλέπετε. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι, εκπροσωπώ ένα μέρος της Ολυμπιακής ομάδας του 1996. Όπως νομίζω θυμόμαστε όλοι, ήταν η εποχή της μέγιστης αθωότητας, αγάπης, στην οποία θέλω να πιστεύω θα επιστρέψουμε σύντομα. Γιατί άλλωστε σήμερα μην μπορούμε να γεμίσουμε ένα στάδιο όπως στις 6-8 του 1996. Θέλω να μάθω το γιατί. Νομίζω το γούρι μας εδώ της αποστολής, συγχωρέστε με κύριε Κούβελε, το Σπύρο το Καπράλο, θα θυμάται πολύ καλά τι ζήσαμε. Ήταν ευλογία και τιμή. Και 2 λόγια να συμπληρώσω. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την τρεμάμενη φωνή του Βαλέριου Λεωνίδη, την Νίκη την Πακογιάννη, η οποία να έχει ανατριχιάσει ολόκληρη, με το που κάθισε δίπλα μου. Τα άλλα δεν περιγράφονται. 2 λόγια για την Ολυμπιακή ομάδα του Ρίο. Θέλω να πω ότι μέσα από την καρδιά μου για πρώτη φορά συνειδητοποίησα ότι εξίσου σημαντικό από το να εμπνέεις είναι να εμπνέεις ξανά και να σε εμπνέουν ξανά οι νεότεροι, οι επόμενοι, και για μένα ήταν πολύ μεγάλη χαρά. Είχα την ευλογία να ζήσω αυτή την Ολυμπιάδα έχοντας την κόρη μου αγκαλιά και θα σας πω 2 λόγια μόνο. Από τις στιγμές που ζούσα, έχοντας την αγκαλιά και βλέποντας τα χέρια μου, η πρώτη κουβέντα με το που πήραμε μετάλλιο, που ζούσα με βάθρο αλλά και μεγάλη στιγμή, ήταν «Μπαμπά, ανατριχιάζεις πολύ». Στα 5 της. Ήταν τα πρώτα της λόγια, ήταν μέσα με αυτό που έζησα, πραγματικά. Και κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους προηγούμενους που μας έδωσαν τα φώτα τους, μικρούς και μεγάλους, από όπου και αν προέρχονται, μέσα από το Ολυμπιακό κίνημα. Αλλά αν μου επιτρέψετε στο Στέλιο το Μιγιάκη να απευθύνω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί στα 12 μου
τότε που ήταν χρυσός Ολυμπιονίκης, είχα μια εικόνα πολύ συγκεκριμένη. Ήταν να το σηκώνουν ψηλά στα χέρια, με το Στεφάνι Αγρελιάς και εκείνος να κοιτά χαμηλά. Αυτή η εικόνα τη ξεχάσω ποτέ και χάραξε όλη μου τη ζωή. Όπως εκείνος ενέπνευσε εμένα, ελπίζω να μπορέσουμε να εμπνεύσουμε τους επόμενους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τους Ολυμπιονίκες μας. Ο Νίκος Καρλαμανάκης έδωσε την καλύτερη πάσα, όπως λέμε οι δημοσιογράφοι, μιλώντας για Ολυμπιακό Μουσείο. Είναι εδώ λοιπόν εκπρόσωπος του Ολυμπιακού Μουσείου Θεσσαλονίκης, ο κ. Στέλιος Αγγελούδης. Παρακαλώ για ένα σύντομο χαιρετισμό. Οι μεγάλες επιτυχίες του Ρίο και του σήμερα νομίζω πως είναι οι ιστορικές μνήμες του μέλλοντος. Και αυτές τις στεγάζουμε. Τις στεγάζουμε σε ένα πολύ όμορφο χώρο, στο Ολυμπιακό Μουσείο της Θεσσαλονίκης, ένα από τα 8 αναγνωρισμένα της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Και θέλω σήμερα με αυτή την ευκαιρία, αφού προσθέσω και εγώ τις προσωπικές ευχαριστίες σε όλα αυτά τα παιδιά για την μεγάλη προσπάθεια και τα τεράστια αποτελέσματα που είχαν, να τους πούμε ότι τους περιμένουμε. Το Ολυμπιακό Μουσείο της Θεσσαλονίκης είναι εδώ για να στεγάσει τις επιτυχίες, αυτές τις επιτυχίες που πρέπει στο μέλλον να είναι ο οδηγός για τα νέα παιδιά που έρχονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πάμε στο 2000 τώρα. 2000 ως ήδη, ένα καλοκαίρι γεμάτο μετάλλια για την Ελλάδα. 13 συνολικά στους Ολυμπιακούς Αγώνες. 4 χρυσά με του Σπύρο Δήμα, Κάχη Καχιασβίλη, Κώστα Κεντέρη στα 200 μέτρα και Μιχάλη Μουρούτσο στο ΤΑΕΚ Βοντό. 6 ασημένια με την Κατερίνα Θάνου στα 100 μέτρα, με τη Μιρέλα Μανιάνη στον ακοντισμό, την Τασούλα Κελεσίδου στη δισκοβολία, τον Δημοσθένη Ταμπάκο στη γυμναστική στους κρίκους και τον Βίκτορα Μήτρου στην άρση βαρών. Και επίσης τη Ρία Χάλκινα με τον Αμιράν Καλντάνοφ στην πάλη, τη Γιάννα Χατζιωάννου στην άρση βαρών και την Εθνική Ομάδα Ρυθμικής Γυμναστικής, την οποία αποτελούσαν η Ειρήνη Ενδυλή, η Χαρά Καριάμη, η Μαρία Γεωργάτου, η Κλέλια Πανταζή, αλλά και η Άννα Υπολάτου, την οποία τόσο άδικα και απρόσμενα πριν από 2 χρόνια χάσαμε, έφυγε από τη ζωή και είμαστε όλοι σίγουροι ότι κανείς δεν την ξεχάσει. Να είσαι καλά, Άννα, όπου και να είσαι αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους, συγχαρητήρια στην όμορφη εκδήλωση. Είναι πραγματικά μια πολύ όμορφη βραδιά. Χαίρομαι που μας βλέπω όλους έτσι όμορφα αντιμένους σήμερα πέρα από τις αθλητικές μας φόρμες. Να το κάνουμε πιο συχνά. Σίγουρα ο αθλητισμός χρειάζεται και τη βοήθεια, τη χρηματική, από ιδιώτες. Οπότε ευχαριστούμε Κάλι Κλαμπ και καλό είναι να συνεχίσουν κι άλλοι στον δρόμο αυτό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. Σήμερα έχω δει πάρα πολλούς παλιούς και νέους Ολυμπιονίκες. Θα ήθελα μόνο κάτι να πω. Απορούν πάρα πολλοί συμπολίτες μας πώς καταφέραμε να έχουμε αυτές τις επιτυχίες σήμερα, παρόλες τις δυσκολίες και όλα αυτά που οι Έλληνες έτσι αντιμετωπίζουμε. Η απάντηση είναι ότι οι Έλληνες όταν αγαπάνε κάτι πολύ και το βάζουν στόχο, με το πείσμα τους, την επιμονή και την προσπάθειά τους τα καταφέρνουν. Ελπίζω και στο μέλλον να καταφέρουμε πολύ περισσότερα, γιατί αυτά τα παιδιά είναι η ελπίδα και η αισιοδοξία που μπορούμε να έχουμε, τίποτα άλλο. Θεωρούμαστε η ευλογημένη γενιά των Ολυμπιονικών που φέραμε τα μετάλλια μας μέσα στο σπίτι μας. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι δεν θα σταματήσει εκεί πέρα αυτή η ευλογία, η αθλητική ευλογία να παίρνουμε μετάλλια μέσα στη χώρα μας και γενικότερα να παίρνουμε μετάλλια. Να πω ένα μεγάλο μπράβο στον κύριο Καπράλο για την συγκεκριμένη και εξεζητημένη κίνηση που έκανε για την ελληνική Ολυμπιακή ομάδα, για το Ρίο, που όλοι ξέρουμε τι έγινε. Δεν μας θυμά βέβαια ότι κάναμε την προετοιμασία μας με κονδύλια τριχοκοσμικής χώρας και γι' αυτό πρέπει να ξανασυνεχίσουμε να κάνουμε ειδικές κινήσεις για το μέλλον των αθλητών, να έχουμε συνέχεια στους Ολυμπιονίκες μας και τις επόμενες γενιές, με το να συντηρήσουμε τις εγκαταστάσεις μας και για την επόμενη γενιά να έχουμε ξανά Ολυμπιονίκες στο μέλλον και συνέχεια και περισσότερους.
χαιρετίζουμε σήμερα την υποδοχή των νέων Ολυμπιονικών στο σύλλογό μας. Παρακολουθήσαμε όλοι τις προσπάθειες που κατέβαλαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο και νιώσαμε μαζί τους μεγάλη περηφάνεια και συγκίνηση. Εύχομαι ο σύλλογός μας να αποκτά καινούρια μέλη συνέχεια και ο αθλητισμός καινούριες επιτυχίες και περισσότερα μετάλλια. Άκουσα πάρα πολύ όμορφα λόγια από όλους τους συναθλητές μου. Αυτό που έχω να πω και το οποίο θα ήθελα έτσι να αναφέρω με πολύ αγάπη είναι ότι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας για όλους εμάς είναι οι ίδιοι μας οι γονείς που μας στηρίζουν σε κάθε μας προσπάθεια από την ώρα που ξεκινάμε να μεγαλώνουμε, να δημιουργούμε τα όνειρά μας και στην πορεία μας να μας στηρίζουν και να είναι εκεί είτε στην επιτυχία μας είτε στην αποτυχία μας. Και θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους τους γονείς μας που είναι πάντα κοντά μας. Αυτό. Νομίζω πως και η Αλεξάνδρα θα ήθελε να βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Της οφείλω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλη αυτή την πορεία που κάναμε για να φτάσουμε στο μετάλλιο. Συγχαρητήρια λοιπόν και στην Αλεξάνδρα και σε όλους λοιπόν τους αθλητές που είναι σήμερα εδώ. Ένα ιδιαίτερο συγχαρητήρια θέλω να πω στους κοπηλάτες, οι οποίοι αυξάνονται Ολυμπιάδα με την Ολυμπιάδα και αυτό είναι κάτι πολύ ευχάριστο για μας. Εύχομαι λοιπόν με το πέρασμα των χρόνων να χειροκροτήσουμε ακόμα περισσότερους. Να ευχαριστήσω το Σύλλογο Ελλήνων Ολυμπιονικών, το Κάλι Κλαμπ και τον χορηγό σήμερα. Είναι και ένα αποκλειστικός χορηγός του Σπύρου Γιαννιώτη. Αυτά. Ήθελα να πω κάτι. Κοίταζα τα παιδιά του 92, αλλά το 96 στους Ολυμπιακούς Αγώνες ήμουν σπίτι, παρακολουθούσα και μέσα μου έβλεπα τα παιδιά, τα μετάλλια, τον Νίκο, την Νίκη, τον Λεωνίδα και τα άλλα παιδιά να αγωνίζονται, να παίρνουν μετάλλια. Μέσα μου εκείνη τη στιγμή μπήκε ένα μικρόβιο, ένα καλό μικρόβιο. Μου δώσαν ένα πρότυπο. Και σήμερα, μετά από κάποιους αγώνες, Ολυμπιακούς αγώνες, έφτασα κι εγώ στο όνειρό μου που ήταν αυτό, ένα μετάλλιο. Αλλά πιο πολύ σήμερα δεν θα σταθώ στο μετάλλιο. Θα σταθώ ότι τα παιδιά του 96 για μένα ήταν πρότυπο και νομίζω τώρα και τα παιδιά του 2016, δεν θα πω και τους υπόλοιπους, αλλά θα μιλήσω για την τελευταία, είναι και αυτά πρότυπο για τα νέα παιδιά που έρχονται. Και νομίζω ότι αυτό για μένα με κάνει και είμαι ολοκληρωμένος σαν άνθρωπος, σαν αθλητής. Σίγουρα σαν άνθρωπος έχω κι άλλο, αλλά σαν αθλητής με ολοκληρώνει. Σας ευχαριστώ που μου δώσετε αυτό το πράγμα. Και θέλω να ευχηθώ στα παιδιά, τα παιδιά είναι εδώ, τα μισά, αυτό που κάνανε είναι πραγματικά πολύτιμο και τρομερά όμορφο. Είναι η συνέχεια στα νέα παιδιά. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για τη βράβευση. Θα ήθελα να πω ότι ο Σπύρος τα είπε πολύ ωραία, είπε τα πιο πολλά από αυτά που ήθελα να πω εγώ. Αλλά θα ήθελα να μείνω σε ένα σημείο ότι εμείς χρωστάμε πολλά σε πολλούς ανθρώπους, αλλά κάποιοι από αυτούς είναι εδώ σήμερα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Σπύρο Καπράλο με την τρομερή ιδέα υιοθετήστε έναν αθλητή. Αλλά και τη Μαρίνα την Κουταρέλη, είναι δύο άνθρωποι που βρεθήκαν στο δρόμο μας και μας βοηθήσανε και δεν θα ήμασταν εδώ χωρίς αυτούς. Ευχαριστώ.
Καλησπέρα σας. Εμείς οι δύο πάμε μαζί πακέτο πάντα. Θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Ελλήνων Ολυμπιονικών που μας δέχεται στο σύλλογο του. Είμαστε πλέον και εμείς Ολυμπιονίκες, οπότε ανήκουμε σε αυτό το σύλλογο. Τιμή μας που βρισκόμαστε με τόσο μεγάλους αθλητές. Η ιστορία, εμείς ξεκινήσαμε με όλους αυτούς τους μεγάλους αθλητές που όλοι γνωρίζουμε και έχουν τιμήσει τα ελληνικά χρώματα. Έτσι μεγαλώσαμε κι εμείς. Εγώ ήμουν ένα μικρό παιδάκι, διάβαζα, κοιτούσα τηλεόραση, έβλεπα την γαλανόλευκη να ανεβαίνει ψηλά και έλεγα θα τα καταφέρω κι εγώ κάποια στιγμή. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε το Εκάλι Κλαμπ που βρισκόμαστε εδώ πέρα και θα το επαναλάβω, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Σπύρο Καπράλο και την κυρία Μαρίνα Κοταρέλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους της Παραολυμπιακής Επιτροπής και του Προέδρου μας για αυτήν την εξαιρετική τιμή. Εγώ από την μεριά μου υπηρέτησα και υπηρετώ τις αξίες του αθλητισμού. Σέβομαι και αγαπώ τους Έλληνες αθλητές, Ολυμπιονίκες, Παραολυμπιονίκες, γιατί πραγματικά το όποιο τους επίτευγμα φέρει την υπογραφή μεγάλης προσπάθειας, μεγάλης επιμονής και υπομονής και πραγματικής πίστης. Και πραγματικά όλοι εμείς θα είμαστε στο πλευρό τους όσο το επιτρέπουν οι δυνάμεις μας για τις αξίες του αθλητισμού, για τις αξίες του Ολυμπιακού και Παραολυμπιακού κινήματος. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστούμε όλες και όλους για την παρουσία σας σήμερα σε αυτή την τόσο ξεχωριστή μέρα. Είναι τιμή και χαρά μας που έχουμε κοντά μας τους Έλληνες Ολυμπιονίκες. Τους συγχαίρομαι για τις προσπάθειές τους ευχαριστούμε για τις συγκινήσεις που μας χάρισαν όλα αυτά τα χρόνια και τους ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να συνεχίσουν τις επιτυχίες τους και να διαπρέψουν σε όλες τις γωνιές του πλανήτη. Θα θέλαμε επίσης απόψε να ευχαριστήσουμε τις εταιρείες συνεργάτες μας που στέκονται δίπλα μας και ανταποκρίνονται με ενθουσιασμό σε τέτοιες σημαντικές περιστάσεις και τους παροτρύνουμε να είναι κοντά στους Ολυμπιονίκες μας. Ελπίζουμε η σημερινή βραδιά να αποτελέσει ορόσημο και να μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα σε όλη την επιχειρηματική κοινότητα, ώστε όλοι μαζί να στηρίζουμε πάντοτε τις προσπάθειες των Ολυμπιονικών μας. Εγώ απλά ήθελα να πω ένα ευχαριστώ καταρχήν για την τιμή που μας κάνατε και μας κάλεσατε εδώ. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι υπάρχουν κάποια μηνύματα που δίνονται από τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ, τους αθλητές μας, τους πρωταθλητές μας δηλαδή, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δείχνουν ότι εμείς οι Έλληνες, έστω και αν περνάμε δύσκολα και σε πολύ δύσκολο οικονομικό περιβάλλον, καταφέρνουμε να ανταγωνιστούμε με μεγάλους κολοσσούς, με θηρία και να είμαστε πρωταθλητές. Αυτό είναι ένα μήνυμα το οποίο στον επιχειρηματικό κόσμο είναι πολύ σημαντικό, γιατί δείχνει ότι μπορούμε και εμείς, οι ελληνικές εταιρείες, να βγούμε έξω, να εξάγουμε πρωταθλητισμό και να γίνουμε και εμείς ένα παράδειγμα το οποίο μας έχουν δώσει διαχρονικά οι αθλητές μας. Ξέρω ότι είναι δύσκολη στιγμή τώρα για να έχω την προσοχή σας. Απλά θέλω να συγχαρώ την Εκάλι ΑΕ για τη σημερινή πρωτοβουλία και τους Έλληνες Ολυμπιονίκες για το γεγονός ότι επιβεβαιώνουν τη χρησιμότητα, την αυξανόμενη χρησιμότητα της διασύνδεσης του ιδιωτικού τομέα και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας με τον αθλητισμό και ειδικότερα με το Ολυμπιακό κίνημα. Εμείς ως Διεθνές Κέντρο Ολυμπιακής Εκεχηρίας παίρνουμε τα διδάγματα που μας δίνουν οι αθλητές και οι Ολυμπιονίκες, οι οποίοι αποτελούν πρότυπα για τη νέα γενιά και προσπαθούμε να εμφυσίσουμε μέσα από αυτά μια κουλτούρα ειρηνικής συνύπαρξης για τις κοινωνίες, τις κοινότητες και τους λαούς. Τη σκητάλη από το Ρίο για τους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες παίρνει το Τόκιο, όπως αποτυπώνεται και στο έργο που φιλοτέχνησε ο γνωστός ζωγράφος Δημήτριος Κούκος, με την ονομασία «Από το Ρίο στο Τόκιο», την οποία δώρισε σε όλους τους Ολυμπιονίκες που παρέστησαν στην εκδήλωση. First of all,
I'd like to express my sincere thanks to the Ekari Club for inviting my wife and me to attend such a wonderful gathering. I've come here, Ekari Club, several times since I became the ambassador of Japan in Greece 3 years ago. It is always a great pleasure for me to visit this distinguished club. My thanks also go to the Hellenic Olympic Winners Association, co-host of tonight's event. I'm very pleased to meet Mrs. Vula Kozompoli again, who is the president of the association. I have to mention that she went to Japan last March to conclude the memorandum of understanding between the Hellenic Olympic Winners Association and the Japanese Olympic Association to formalize and strengthen their cooperation. Japan has been an enthusiastic participant in the Olympic Games. We hosted the 1964 Summer Olympics in Tokyo, the 1972 Winter Olympics in Sapporo, and the 1998 Winter Olympics in Nagano. And the International Olympic Committee has selected Tokyo as a venue for Summer Olympics in 2020. Firstly, in 1964, Japan had a great opportunity to show our post-war reconstruction to the world. This time, the 2020 Olympics is a good chance for us to show our recovery from the 2011 Great Earthquake. Secondly, the government of Japan has started the International Contribution Program in the field of sports towards 2020. This program is named Sports for Tomorrow, and it has been appreciated by sports communities all over the world. Tonight, we are very lucky to be together with many Greek winners of the past Olympics, including the recent Rio Olympic medalists. In the 2016 Rio Olympics, Greece won 3 gold, 1 silver, and 2 bronze medals. In the Paralympics, 5 gold, 4 silver, and 4 bronze. And I'd like to congratulate on their success. I sincerely hope that Greece will perform even better and win more medals in the 2020 ECOC Tokyo Olympic Games and Paralympics. Thank you very much. Efaristo Poli.